Αρκετές ημέρες αποχής από το Spreaker.com, χωρίς ραδιοφωνικό προγραμματάκι στα δεξιά της κεντρικής σελίδας. Είμαστε απόψε και πάλι μαζί. Και όταν λέω απόψε εννοώ παραμονή Χριστουγέννων 2013. Η ώρα είναι, γιατί εσείς θα το ακούσετε on demand, αλλά πρέπει να ξέρετε τι ώρα αρχίσαμε εμείς, 7 και 4 λεπτά το απόγευμα. Για όσους μας ακούν και live, γιατί υπάρχει και το live όπου μπορούν να γίνετε followers στο Spreaker και να μας ακούτε live, να σας έχετε ενημέρωση. Άρα βέβαια έχουμε και το X μας Πινελιές σήμερα, το οποίο θα είναι on demand για καμιά 3-4 μέρες, γιατί μετά θα έχουμε βέβαια, προγραμματίζουμε και κανονίζουμε να βγάλουμε ένα προγραμματάκι, το οποίο τρόποντινά θα είναι και μια ανασκόπηση του έτους. Άρα προετοιμαστείτε για μια super special ανασκόπηση, πιθανότατα την επόμενη Κυριακή 29 Δεκεμβρίου, όπου και θα είναι Κυριακή, ωραία μέρα κτλ. Αν μπορέσουμε να είμαστε εκεί, και θα έχουν μείνει μόνο 2-24 ώρες για τη λήξη του έτους του 2013. Σήμερα όμως έχουμε το χριστουγεννιάτικο πρόγραμμά μας. Η αλήθεια είναι ότι μας λείψατε για να μπορούμε να βγαίνουμε και στον αέρα μέσω του Spreaker, αλλά τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Να πούμε πρώτα απ' όλα βέβαια ότι τον καιρό τα αμερικάνικα weather sites τον έπιασαν κανονικά και με τον νόμο, αφού έριξε κάτι ψηλές, ένα ψηλόβροχο εδώ και 1-2 ώρες, καθώς νύχτωνε στην πόλη της Κατερίνης. Οι δρόμοι είναι ολίγοντι υγρασιασμένοι λοιπόν από το ψηλόβροχο που έριξε, και ενδεχομένως να ρίχνει κιόλας, και με αρκετό κρύο πάλι. Θα έλεγε κανένας ότι μετά από μια παρατεταμένη περίοδο ηλιοφάνειας, το ότι σήμερα το πρωί ξυπνήσαμε με αρκετές δόσεις συννεφιάς, που μάλλον θα συνεχιστούν και αύριο, τουλάχιστον μας βάζει λίγο καλύτερα στο κλίμα των Χριστουγέννων. Δηλαδή, μπορεί να μην έχουμε χιόνια, που όλοι θέλουν χιόνια στο καμπαναριό που Χριστούγεννα σημαίνουν, όπως λέει και το τραγουδάκι. Τουλάχιστον όμως αυτή η συννεφιά και το ψηλόβροχο μας έβαλε λίγο σε διάθεση Χριστουγέννων, και αυτό ας πούμε είναι αρκετά, θα έλεγα, ευχάριστο. Όπου οι καιρικές προβλέψεις μας λένε ότι θα έχουμε συννεφιά και αύριο. Ο καιρός θα ανοίξει την 5η 26 Δεκεμβρίου, δεύτερη ημέρα των Χριστουγέννων. Αλλά πανελλαδικά πλέον 27 Δεκεμβρίου, του Αγίου Στεφάνου του Πρωτομάρτυρος, θα έχουμε ξανά αρκετή βροχούλα, και θα έλεγα ότι η γη τη χρειάζεται τη βροχή, γιατί ξαναλέω έχουμε μεγάλη περίοδο ξηρασίας. Δικαιώθηκαν οι επιστήμονες μετεωρολόγοι που έλεγαν ότι θα έχουμε ξηρό και σχετικά όχι δύσκολο χειμώνα, δηλαδή χωρίς χιόνια, χωρίς πολλές βροχές. Νομίζω ότι σε αυτό το κομμάτι δικαιώθηκαν. Να πάμε σε κάποια έτσι... να πω επίσης ότι σήμερα στην πόλη της Κατερίνης υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη κίνηση, ως ήθιστε αυτές τις ημέρες, προπαραμονή, παραμονή κτλ. Πάρα πολύ μεγάλη κίνηση στην πόλη της Κατερίνης, πάνω κάτω στον πεζόδρομο, κατεξοχήν αλλά και στους τριγύρω δρόμους, μαγαζιά γεμάτα, άλλα με περίεργους, άλλα με ανθρώπους που ήθελαν να δουν περίπου τι τιμές παίζουν. Κάποιοι βέβαια αγόρασαν, βέβαια, δεν έχει σημασία, είτε από το περίσσευμα είτε από το ειστέρημα, αγόρασαν δωράκια και τέτοια, λόγω βέβαια των ημερών. Μια πολύ καλή έτσι, κίνηση στην πόλη της Κατερίνης. Τα μεγάφωνα ψιλοπαίζανε χριστουγεννιάτικα τραγούδια. Διάφοροι περίεργοι και μη περίεργοι λέγανε τα κάλαντα. Είδα και κάτι τύπους με περικεφαλές, οι οποίοι όμως δεν ξέρω τι ακριβώς εκπροσωπούν. Αν μπορείτε, σηκώστε το τηλέφωνο του ραδιοφώνου. Λοιπόν, θα έλεγα λοιπόν ότι αυτούς τους συγκεκριμένους τύπους δεν κατάλαβα ποιοι ήταν με τις περικεφαλές, αλλά θα δείτε σχετική φωτογραφία, γιατί σκέφτομαι να ανεβάσω φωτογραφίες από αυτούς τους τύπους, αν φαίνονται καλά, και αν κάποιος, όταν κάνω αυτή την ανάρτηση με αυτή τη συγκεκριμένη φωτογραφία, ξέρει τι ήταν αυτοί που έλεγαν τα κάλαντα, οι καλαντιστές, να μας γράψει από κάτω σε κάποιο σχόλιο ποιοι καλαντιστές ήταν αυτοί με τις περικεφαλές. Επίσης, πριν πάω στα αθλητικού περιεχομένου, που είναι πολύ λίγα αλλά αρκετά ενδιαφέροντα, και θα μιλήσουμε αρκετά για Άρη Θεσσαλονίκη σήμερα, θα ήθελα να πω ότι επίσης βρέθηκα κατά λάθος, κατά τύχη, πάνω στα κάλαντα που έλεγαν η Ένωση Νέων Ποντιακών Σωματείων Πιερίας, κάπως έτσι. Δηλαδή, η Ένωση των Ποντιακών Σωματείων Πιερίας, που από ό,τι ξέρω έχει την έδρα της από την πίσω μεριά του πάρκου της Κατερίνης, αλλά οι νέοι, δηλαδή μιλάμε ότι ήταν παιδιά από 15-17 μέχρι 25 χρόνων, δηλαδή έτσι πως είδα τις φατσούλες τους, τα αγόρια και τα κορίτσια, ήταν αυτής της ηλικίας.
και το έλεγα και σε διάφορους δικούς, έπαθα πλάκα, έλεγα να το γράψω σε κάποια ανάρτηση, το λέω τώρα και προφορικά, με το πόσο ωραία είναι τα ποντιακά κάλαντα. Φυσικά εγώ δεν έχω καμία σχέση με πόντο, ούτε στην καταγωγή, ούτε το συγγενολόγιο, τίποτα, καμία σχέση με πόντο, αλλά έπαθα πλάκα. Αφενός με το ότι αυτά τα συγκεκριμένα, δεν ξέρω τι άλλα κάλαντα υπάρχουν, τα συγκεκριμένα αυτά κάλαντα είναι εκπληκτική μελωδία, και αφετέρου έπαθα πλάκα και με τα παιδιά, που σας λέω ήταν 18χρονα, 20χρονα παιδιά, τα οποία απέδωσαν τα συγκεκριμένα κάλαντα εκπληκτικά, με εκπληκτικές φωνές. Δημιούργησαν σε μένα τουλάχιστον στην ψυχή μου έτσι, μια αίσθηση ζεστασιάς, μια αίσθηση εκπληκτικής μελωδίας που τέριαζε με το συννεφιασμένο τοπίο σήμερα, και μπορώ να πω ότι τα παιδιά αυτά, καθώς τα παρακολούθησα, όση ώρα δεν τα παρακολούθησα, τριγύρισαν πάρα πολλούς δρόμους και παράδρομους και παρόδους της Κατερίνης και έδωσαν έναν ξεχωριστό τόνο. Και από αυτή την περίπτωση υπάρχει σχετικό βιντεάκι που έχω τραβήξει από τα κάλαντα, από την οδό Αγίας Λαύρας, καθώς περνούσαν τα παιδιά. Δυστυχώς όμως υπάρχουν ηχητικά προβλήματα, δηλαδή εκεί που ακούγονται τα κάλαντα των παιδιών, τα ποντιακά κάλαντα των παιδιών, κόβεται ο ήχος, δηλαδή προφανώς από δικό μου λάθος κατά τη διάρκεια της ηχογράφησης, πρέπει να είχα βάλει το χέρι μπροστά στο ηχείο, δεν ξέρω τι έγινε. Μια ιδέα πάλι θα την πάρετε, μια μυρωδίτσα έτσι, του πώς κινούνταν τα παιδιά και πώς ήταν τα κάλαντα, θα πάρετε. Αλλά όπως και να έχει, άλλο να δείτε 1 λεπτό βίντεο και αυτό με διακοπές στον ήχο, και άλλο να ήσασταν παρόντες. Δηλαδή πιστεύω ότι όποιος, ας πούμε, του αρέσει καλή μελωδία και βρέθηκε στον δρόμο και είδε τους νεαρούς πόντιους καλαντιστές, εύχομαι και ελπίζω να έπαθε την ίδια πλάκα που έπαθα κι εγώ. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά. Είμαστε στον αέρα περίπου 7 λεπτά τώρα. Πάμε λίγο τώρα να πούμε μερικά της αθλητικά, και μετά, αφού είπαμε έτσι τα χριστουγεννιάτικα και τις προετοιμάζω, θα βάλω και σχετικές φωτογραφίες, ελπίζω να προλάβω σήμερα να τις βάλω. Να πούμε λοιπόν κάποια πράγματα, γιατί τώρα από εδώ και πέρα δεν θα έχουμε ούτως ή άλλως καθόλου αγωνιστική κίνηση. Μέχρι χτες ήταν ότι ήταν. Ελάχιστα πράγματα θα γίνουν μέχρι το νέο χρόνο. Οτιδήποτε γίνει θα γίνει τώρα με το νέο χρόνο, που θα επαναρχίσουν τα πρωταθλήματα, τα ελληνικά, τα ξένα, τα μπάσκετ, όλα αυτά. Το μόνο που μπορώ να θυμηθώ ότι υπάρχει πριν το νέο χρόνο, δηλαδή στην ουσία στην τελευταία εβδομάδα του χρόνου που έμεινε, γιατί από σήμερα διανύουμε την τελευταία εβδομάδα, 24 με 31, είναι το κύπελο της ΓΑΜΑ Εθνικής. Μεταξύ των άλλων παίζει και η ΑΕΚ την Κυριακή στο Καφτατζόγλου με τον Αγροτικό Αστέρας 2 το μεσημέρι. Και το άλλο είναι το Boxing Day των Άγγλων, η χριστουγεννιάτικη δηλαδή αγωνιστική των Άγγλων, οι οποίοι παλαβοί Άγγλοι χρόνια τώρα ξέρουμε ότι παίζουν και Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά πρωτάθλημα, δεν καταλαβαίνουν τίποτα, το βρίσκουν ως διασκέδαση, και πάρα πολύ καλά κάνουν οι Άγγλοι που έχουν αυτό το έθιμο ποδόσφαιρο μέσα στις γιορτές. Μπράβο τους. Από εκεί πέρα δεν υπάρχει κάτι άλλο. Έτσι λοιπόν θα σχολιάσω μερικές ειδήσεις που προέκυψαν χθες και προχθές. Καταρχάς θέλω να μιλήσω λίγο για τον Άρη στο ποδόσφαιρο. Αποδεικνύουμε περίτρανα, και εγώ και ο Βίπ, ότι ναι μεν το blog μας είναι εξ αρχής αεκτζήτικων αποχρώσεων, αλλά ασχολούμαστε με όλες τις ομάδες και όσο μπορούμε πιο αντικειμενικά. Μπορείτε να μας κρίνετε αν είμαστε αντικειμενικοί. Λοιπόν, για τον Άρη, ο οποίος Άρης έδιωξε τον Μιλίνκοβιτς από τον πάγκο του, στον ποδόσφαιρο μιλάμε πάντα, και έφερε τον Σούλη τον Παπαδόπουλο. Ερώτηση πρώτη. Γιατί αυτή η υπερομάδα ο Άρης, που πέρσι χαλαρά έβαλε 5 γκολ στην Τρίπολη, ξαναλέω, φέτος η ίδια ομάδα του Άρη, που έχει τις ίδιες βαθμολογικές ανάγκες, και η Τρίπολη δεν έχει φέτος τον Τσιόλι και τα λοιπά, και δεν είναι τόσο καλή όσο τα προηγούμενα χρόνια, και κέρδισε και πέναλτι ο Άρης, δεν μπορούσε να κερδίσει. Food for thought αυτό. Οι Αριανοί κατάλαβαν τι εννοώ. Διαπίστωση τώρα. Θα πρέπει να πούμε στον Σούλη τον Παπαδόπουλο, τον αλχημιστή, ότι κάθε μέρα δεν είναι Πασχαλιά. Χρησιμοποιώ μια παροιμία η οποία είναι εκτός τόπου και χρόνου τώρα, γιατί τώρα Χριστούγεννα έχουμε, αλλά του ταιριάζει γάντι. Κάθε μέρα δεν είναι Πασχαλιά. Ο Σούλης Παπαδόπουλος είναι πεπισμένος, δεν λέω ότι δεν μπορεί να γίνει, όλα γίνονται στο ποδόσφαιρο και τα πιο απίθανα πράγματα, αλλά αυτός είναι πεπισμένος ότι επειδή πέρσι όχι έσωσε τον Άρη, νομίζει ότι τον έσωσε τον Άρη, σώθηκε ο Άρης από άλλους παράγοντες και από άλλες αιτίες, ενώ ο Σούλης νομίζει ότι αυτός τον έσωσε τον Άρη. Δεν πειράζει, ας νομίζω ότι θέλει, Χριστούγεννα είναι. Λοιπόν, νομίζω ότι και φέτος η ομάδα θα σωθεί τόσο εύκολα όσο σώθηκε του χρόνου.
Πέρσι. Μπορεί και να σωθεί, γιατί έχουμε ακόμα μπροστά μας ένα ολόκληρο γύρο. Ο Άρης έχει κολλητηλίκια, είναι προφανές αυτό εδώ, από την εποχή Μαρινάκη και μετά έχει κολλητηλίκια με το Γαύρο. Είναι πολύ πιθανόν ο Ολυμπιακός να του δώσει τύπου ελεημοσύνης ποδοσφαιριστές, δανεικούς, για να μπορέσει να βγάλει τη χρονιά, όπως έγινε με τον Τάτο, όπως έγινε με τον Διαμαντάκο παλιότερα. Που χάθηκε αυτό το παλικάρι, νομίζω, στον Πλατανιάννη, το δεν θυμάμαι που είναι, τέλος πάντων. Και μπορεί να τη σώσει την παρτίδα. Αλλά νομίζω, έχω την αίσθηση ότι τα κόζα δεν είναι όπως ήταν πέρσι, όπου η ΑΕΚ παρακαλούσε να πέσει. Και νομίζω ότι τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Στο αγωνιστικό κομμάτι είδαμε τουλάχιστον ότι ο Άρης δεν μπορούσε να κάνει τίποτα ούτε με την Τρίπολη, που είπαμε 1-1, ούτε με τα Γιάννενα χθες Δευτέρα, όπου ακόμα και όταν βρέθηκε να ισοφαρίζει με το Μανιά, και έχω την εντύπωση έτσι λίγο βιαστικά που είδα τα στιγμιότυπα, δεν είμαι σίγουρος όμως, δεν θέλω να. Ότι ψηλό έκανε φάουλ ο Μανιάς, τέλος πάντων, έχει σημασία αυτό. Ούτε τότε μπόρεσε ο Άρης να κρατήσει έστω τον ένα βαθμό της οπαλίας και έφυγε πάλι με ήττα από τους Ζωσιμάδες. Άρα, στο αγωνιστικό κομμάτι, γιατί παίζονται και άλλα πράγματα, αν ο Άρης δεν ενισχυθεί πάρα πολύ, γιατί ο Αγκάνθο δεν είναι ο περσινός και ο Ουντότζι από ό,τι ξέρω φεύγει και τους έβαλε τα μισά γκολ στον πρώτο γύρο, ο Άρης είναι σούμπιτος για Β' Εθνική. Ο Άρης, ο οποίος πήρε χαρά, πάμε στο μπάσκετ, ο οποίος πήρε χαρά από την πολύ εύκολη επικράτηση στον ημιτελικό επί του Πανιωνίου στο Παλέντε Σπορ την Κυριακή. Πρέπει να πούμε, το έχουμε ξαναπεί και με το VIP μαζί όταν βγαίναμε, ότι το κύπελο Ελλάδας στο μπάσκετ έχει καταντήσει εντελώς της πλάκας. Knockout παιχνίδια. Ο τελικός χρόνια τώρα ήταν Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Πολύ λίγα παιχνίδια για να φτάσει μέχρι τον τελικό, ελάχιστα, τραγικά ελάχιστα μέχρι να φτάσει στον τελικό. Και γίνονται ημιτελικοί 22 ένας και 23 Δεκεμβρίου ο άλλος, δηλαδή χτες και προχτές, και ο τελικός θα γίνει 9 Φεβρουαρίου. Ντροπή. Ο τελικός δηλαδή να γίνει μετά από 1,5 μήνα. Και φαντάσου το τελικό κύπελλο τώρα αρχές Φεβρουαρίου. Αυτά μόνο στην Ελλάδα. Τέλος πάντων, μπορεί να γίνονται και άλλο. Τι να πω, η στατιστική λέει ότι πέμπτη φορά θα παίξουν, λέει, σε τελικό ο Παναθηναϊκός και ο Άρης, σε τελικό κυπέλλου μπάσκετ. Ο Παναθηναϊκός έχει κερδίσει τους 3 τελικούς, από ό,τι θυμάμαι τους 3 τελευταίους που παίξανε, και ο Άρης κέρδισε έναν τον Παναθηναϊκό το 1985, όταν ακόμα υπήρχε η μεγάλη ομάδα του Άρη, του Γκάλι, του Γιαννάκη κτλ. Τότε λοιπόν ο Άρης είχε κερδίσει τον Παναθηναϊκό με 15 πόντους στο Ειρήνης και Φιλές και είχε κατακτήσει το 1985 το κύπελο. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν έχει πολύ καλύτερη παράδοση τελικούς κυπέλου. Θα δούμε τι θα γίνει 9 Φεβρουαρίου στο Ηράκλειο, που θα γίνει τελικός. Αλλά θέλω να σχολιάσω κάτι πολύ σημαντικό, το οποίο αποδεικνύει αυτό που λέγαμε πάντοτε και κάποιοι δεν ήθελαν να το παραδεχτούν, μέσα από τις τάξεις του Άρη, δηλαδή του μπασκετικού Άρη, ότι ο Άρης της εποχής εκείνης, δηλαδή της εποχής, να μην πούμε καν 79-80 που ήρθε ο Γκάλης από την Αμερική, να πούμε από το 1983 που αρχίζει και γίνεται η δυναστεία του Άρη μέχρι και το 90-91, που ο Γκάλης μετά έφυγε στην Αθήνα στον Παναθηναϊκό. Κάποιοι λέγανε λοιπόν ότι τέλος πάντων σε αυτά τα 7-8 χρόνια που μεγαλούργησε μπασκετικά ο Άρης, λέγαμε εμείς ότι ο Άρης ήταν ο Γκάλης, ο Γιαννάκης και κανένας άλλος. Όλοι οι άλλοι απλά συμπλήρωναν το ρόστερ. Κάποιοι λοιπόν ακρεφνείς αριανοί, όχι, έχουμε τον ένα, έχουμε τον ένα κτλ. Θα πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που είναι και food for thought. Σε αυτό το τελικό που κέρδισε ο Άρης, 85-70 τον Παναθηναϊκό, το 1985 στο Ειρήνης και Φιλίας, έβαλε ο Άρης, συγγνώμη, 86-70 νομίζω, ο Άρης έβαλε 86 πόντους στον Παναθηναϊκό. Σε αυτό το παιχνίδι έβαλε 37 πόντους ο Παναγιώτης ο Γιαννάκης και 33 ο Νίκος ο Γκάλης. Με απλά μαθηματικά, 37 και 33, 70 πόντι. Δηλαδή, το δίδυμο Γκάλι Γιαννάκη είχε βάλει τότε 70 από τους 86 πόντους του Άρη. Του Άρεος που λέγαμε και παλιά. Λοιπόν, όπερε στην μεθερμινευόμενον, βάλτε κάτω τα μαθηματικά κτλ. Να δείτε 70 στο 86 πόσο της 100 των πόντων έβαλε στον τελικό. Θα μου πει ο άλλος, εντάξει, έτυχε να βάλει και 37 πόντους. Δεν έχει σημασία, μιλάμε για τελικό, μιλάμε ότι κρίνεται ένας τίτλος. Εκεί λοιπόν που μετράνε τα χέρια, η ψυχραιμία, η εμπειρία, η παικτική αξία. 70 από τους 86 πόντους παρακαλώ. Άρα λοιπόν με τον Γκάλι, το Γιαννάκη, άντε και το Φιλίππου που έλεγε το σύνθημα, και τα άλλα παιδιά, στα ζήτητα τα άλλα παιδιά τα καημένα, έναν πόντο, κανέναν πόντο, 2 πόντους μέχρι εκεί. Τέλος πάντων,
τεράστιος ο Άρης εκείνος και ακόμα καλύτερα τεράστιος ο Γκάλης εκείνος. Σε μια εποχή που τότε που τον πήρε ο Άρης τελικά τον Γιαννάκη, σχεδόν είχε συμφωνήσει με την ΑΕΚ, που θα άλλαζε όλη η ροή και της ΑΕΚ. Η ΑΕΚ έπαιρνε τότε το Γιαννάκη, άλλαζαν τα κόζα, φίλοι μου, και θα είχαμε ΑΕΚ εναντίον Άρη και όχι ΠΑΟΚ εναντίον Άρη. Αλλά τέλος πάντων, ας μην το θυμόμαστε αυτά. Λοιπόν, και θέλω να σχολιάσω και κάτι ακόμα. Είδα σήμερα σε scroll τηλεοπτικά ότι 3 παίκτες διεθνείς Έλληνες, ο Παντελής ο Καφές, ex ΑΕΚ, ο Σωτήρης ο Κυριάκος, επίσης ex ΑΕΚ, και ο Άγγελος ο Χαριστέας, λοιπόν, θα πάνε να παίξουν, λέει, κατά πάσα πιθανότητα στην Αυστραλία σε ομάδα δεύτερης κατηγορίας. Θα πάρουν καλό πακέτο, πολύ καλά ένσημα για τα γεράματα και οι 3 αυτοί παίκτες, σε ομάδα της β' κατηγορίας, αλλά σου λέει πού βρέθηκαν τα λεφτά. Όπως λέει το ρεπορτάζ, στην Αυστραλία πεινάνε κυριολεκτικά να βλέπουν Έλληνες ποδοσφαιριστές στις τοπικές λίγες, Έλληνες ποδοσφαιριστές, και καταλαβαίνει κανένας τώρα ότι όταν πάνε αυτοί οι 3 ποδοσφαιριστές εκεί πακέτο θα γίνει χαμός, τεράστια διαφημιστικά έσοδα. Οπότε οι σύλλογοι ή ο σύλλογος, από ό,τι κατάλαβα, που θα τους αποκτήσει, θα έχει τεράστια διαφημιστικά έσοδα από τους Έλληνες ομογενείς εκεί πέρα. Οπότε όχι απλώς θα μπορεί να πληρώσει αδρά τους 3 ποδοσφαιριστές, αλλά θα του μείνουν και τεράστια κέρδη. Είναι μια πολύ έξυπνη επιχειρηματική κίνηση από τον Αυστραλέζικο Σύλλογο και μια πολύ καλή ευκαιρία να κολλήσουν τα τελευταία πολύ γερά ένσημά τους, πολύ καλά πακέτα, και ο Παντελής ο Καφές και ο Σωτήρης ο Κυριάκος και ο Άγγελος Χαριστέας, οι οποίοι εδώ και χρόνια έχουν μείνει στα αζήτητα, θα έλεγε κανένας. Ειδικά ο Καφές μετά το πέρασμά του από τη Βέρεια πέρσι με τον Γεωργία, ούτε ξέρω που βρισκόταν, ούτε ήξερα. Λοιπόν, να μην μιλάνε καθόλου. Θα τους κατηγορήσει κανένας? Θα σου πω. Θα πει ο άλλος, μωρέ, τώρα κοίτα τι κάνουν οι μπαγλαμάδες, πάνε και χάνουν την ιστεροφημία τους κτλ. Και πάνε και παίζουν σε ομάδα β'. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Πρώτον, όπως λέει και ο φίλος μου ο Τζόνι, ο Ηρακλάκιας, το χρήμα είναι κινητήριος δύναμη. Το χρήμα, τη δόξα πολύ εμείς, σαν το χρήμα κανείς. Το αντιστρέφω εγώ το ρητό. Λοιπόν, οπότε έπεσε το παραδάκι, έπεσε το μαρούλι, θα πάνε κατά πάσα πιθανότητα οι 3 ή τουλάχιστον κάποιοι από τους 3. Για το θέμα της ιστεροφημίας τώρα. Παίζει να χαλάει η ιστεροφημία τους, αλλά ρε παιδιά, εδώ ολόκληρος Πελέ, ο νούμερο 2 ποδοσφαιριστής όλων των εποχών, ωραίο αυτό, εσπόντα, ναι, κατ' εμέ πάντοτε, με νούμερο 1 τον Ντιέγκο, ολόκληρος τεράστιος Πελέ, ο οποίος θα ενδιαφέρει, και κάποια στιγμή πήγε και στην Κόσμος, την αμερικάνικη ομάδα Κόσμος, που τότε έδινε πολλά λεφτά για να υπάρχει και σχετική ταινία που την έχω δει, καταπληκτική, για τις μεταγραφές που έκανε τότε η διοίκηση της Κόσμος και τους παικταράδες που είχε φέρει τότε. Πολύ ωραία ταινία, όποιος μπορεί να τη δει αυτή την ταινία. Και ο Πελέ πήγε λοιπόν στην Κόσμος, έτσι. Θα μου πεις, σαν πως ο Πελέ έπαιξε σε μεγάλους συλλόγους? Όχι, εντάξει. Άδεσε ότι ολόκληρος Πελέ κάποια στιγμή είδε το πακέτο που του δίνει η αμερικάνικη Κόσμος και πήγε εκεί πέρα. Και πολλοί άλλοι παίκτες, δεν θέλω να αναφέρω παραδείγματα, γιατί το μόνο εύκολο είναι να βρω παραδείγματα, έτσι. Κάποια στιγμή προς το τέλος, στη δύση της καριέρας τους, μεγάλα ονόματα του παγκοσμίου ποδοσφαίρου αναγκάστηκαν για καθαρά οικονομικούς λόγους, για τα λεγόμενα τελευταία ένσημα, να παίξουν σε συλλόγους οι οποίοι δεν ήταν μεγάλοι, οι οποίοι ήταν χαμηλής δυναμικότητας, μικρής ιστορίας και βεληνικούς, αυτοί οι σύλλογοι, και όμως αναγκάστηκαν να το κάνουν, να χαντακώσουν δηλαδή την ιστεροφημία τους για το χρηματάκι. Οπότε λοιπόν, όταν έχουμε δει τεράστιους ποδοσφαιριστές στο παρελθόν, και κάποια στιγμή μπορούμε να κάνουμε ένα αφιέρωμα σε αυτό, που έπαιξαν σε πολύ μικρούς συλλόγους μόνο και μόνο για τα λεφτά, γιατί να μην το κάνουν ο Κυριάκος, ο Καφές και ο Χαριστέας? Καλοί χρυσοί, Έλληνες, δεν λέω, έκαναν μια αξιόλογη καριέρα όλοι τους, αλλά εντάξει, Πελέ δεν είναι, εδώ που τα λέμε, μην τρελαθούμε κιόλας. Λοιπόν, αυτά λοιπόν και για αυτήν την είδηση, η οποία έτσι κυκλοφόρησε χθες, σήμερα, και με έκανε και εμένα προσωπικά έτσι πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Και τελειώνουμε αυτά. Δεν νομίζω ότι έχουμε κάτι άλλο από τα αθλητικά δρόμενα. Σας είπα τι έχει από εδώ και πέρα στον κόσμο του αθλητισμού. Θα πρέπει βέβαια να πούμε ότι
τα περισσότερα κανάλια, είτε λέγεται δημόσια τηλεόραση, είτε λέγονται συνδρομητικά, είτε λέγεται Action 24, που εμείς εδώ δεν το πιάνουμε και πολύ κακός. Θα πρέπει το Action 24 να έρθει και Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, θα έχουν αυτή την εβδομάδα και καλά θα κάνουν ανασκοπήσεις της χρονιάς. Τις γνωστές αθλητικές ανασκοπήσεις που ασχολούνται με όλα τα αθλήματα και με όλες τις διοργανώσεις που υπήρχαν μέσα στο ημερολογιακό έτος, προκειμένου το 2013. Βέβαια, εμείς ως αεκτζίδες εδώ στο blog θα πρέπει να πούμε ότι ήταν μια μαύρη χρονιά ποδοσφαιρικά, αφού ο Σύλλογος για πρώτη φορά στην ιστορία του έπεσε από την πρώτη εθνική και μάλιστα με δική της ευθύνη η ΑΕΚ έπεσε κατευθείαν από την Α στη Γ, 2 κατηγορίες. Οπότε ποδοσφαιρικά ήταν, ξαναλέω, μια μαύρη χρονιά. Βέβαια, πήραμε χαρά στο 2013 από άλλα αθλήματα, από τον μπάσκετ που ανέβηκε από την Β' Εθνική στην Α2 μέσω του μπαράζ με τον Ηρακλή, στο handball που κάναμε έτσι, το double κτλ. Πήραμε δηλαδή σε κάποια άλλα αθλήματα χαρές, αλλά αυτό με το ποδόσφαιρο ήταν το κάτι άλλο. Και βέβαια η ποδοσφαιρική ΑΕΚ ευελπιστεί μέσα στο 2014, θα τα πούμε αυτά και στην ανασκόπηση που θα κάνουμε και εμείς αυτό, να μιλώ και πολλά, ότι θα ξανανεύει, θα ανέβει στην κατηγορία και το 2015 θα ξαναβρεθεί εκεί που είναι η φυσική της θέση, δηλαδή στην πρώτη εθνική κατηγορία. Αυτά λοιπόν με το Spreaker.com και σήμερα. Όπως είχα ξαναπεί, βέβαια θα έχουμε εκπομπή. Πριν πούμε για την εκπομπή, να πούμε βέβαια ότι αύριο είναι μεγάλη γιορτή, η μεγάλη γιορτή της Χριστιανοσύνης στα Χριστούγεννα. Η καμπάνα στους κατατόπους ναούς θα χτυπήσει από τις 5 το πρωί, παρακαλώ. Η πρώτη καμπάνα θα χτυπήσει δηλαδή στις 5 το πρωί, μέσα στο κρύο. Κανείς δεν χρειάζεται να πηγαίνει στο ναό για τα Χριστούγεννα επειδή κάποιος του το επιβάλλει με το ζόρι. Άμα θες να χουχουλιάσεις, κάτσε κάτω από τις κουβέρτες σου και άκου απλώς την καμπάνα, αν την ακούσει και αυτήν. Άμα σε τραβήξει, μπορείς να βγεις μέσα στο κρύο, να πας με τα πόδια, με το αυτοκίνητό σου στο πιο κοντινό ναό και να πας να προσευχηθείς. Η Ορθόδοξη θρησκεία μπορεί να έχει και αυτή τα καλά της και τα κακά της, μπορεί λοιπόν χιλιαδιό, αλλά δεν μπορούμε παρά να πούμε ότι η Ορθόδοξος θρησκεία είναι μια πάρα πολύ καλή και δημοκρατική, μια δημοκρατικότατη θρησκεία, όπου κανένας δεν σου επιβάλλει να πας στο ναό με το ζόρι, με σφαλιάρες κτλ. Άμα θέλεις πηγαίνεις. Όποιος λοιπόν έχει χορτάσει ύπνο, δεν φοβάται το κρύο κτλ, μπορεί αύριο να σπεύσει στο πιο κοντινό ναό, να χαρεί και αυτός αυτή την πολύ χαρμόσυνη γιορτή των Χριστουγέννων, να προσευχηθεί για τον εαυτό του, για όποιον θέλει, πριν αμέσως μετά το μεσημέρι πλακωθεί στις χοιρινές τηγανιές και στα μπιφτέκια και σε οτιδήποτε άλλο κάνει ο καθένας, ας πούμε, και μετά γίνει σαν φίδι από το πολύ το φαΐ. Αυτά, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Χρόνια πολλά σε όλους, ευτυχισμένα Χριστούγεννα. Σήμερα παραμονή, αύριο 25 και μεθαύριο δεύτερη μέρα 26 Δεκεμβρίου. Καλή ξεκούραση σε όλους τους εργαζομένους, που αυτές τις μέρες θα έχουν ευκαιρία όλοι οι εργαζόμενοι να ξεκουραστούν και να χαρούν με τις οικογένειές τους τα Χριστούγεννα του 2013. Και εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας, επαναλαμβάνω, κατά 90% την επόμενη Κυριακή 29 Δεκεμβρίου. Ελπίζω μαζί με το VIP, αν μπορέσω να το βρω τηλεφωνικώς, με όλα τα νέα που θα έχουν προκύψει μέχρι τότε και ενδεχομένως και με μια μικρή ανασκόπηση. Άντε bye.